Σεβασμιότατε και αγαπητοί αδελφοί και συλλειτουργοί, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, αιρετοί άρχοντες του λαού, αγαπημένε λαέ του Θεού, αυτό το γλυκό καλοκαιριάτικο απόγευμα συγκεντρωθήκαμε σε αυτό το ύψωμα προκειμένου να τιμήσουμε μια μεγάλη μορφή η οποία άφησε βαθιά τα ίχνη της στην παγκόσμια ιστορία. Έναν άνθρωπο ο οποίος σε μια περίοδο δύσκολη όπου ο κόσμος είχε αφήσει την πίστη εστάθηκε όρθιος και... Παρακαλώ πολύ να μην ομιλείτε. Κάνουμε εσπερινό, δεν είμαστε σε καφενείο. Να μην ομιλείτε, το στόμα κλειστό, ακούμε το κήρυγμα. Κομπέτα, θα δούμε και πιάνουμε κομπέτα. Καφέ δεν έχουμε. Συζητούμε λοιπόν για μια προσωπικότητα που σε μια περίοδο της ιστορίας όπου ο κόσμος είχε φύγει από το Θεό, αυτό στάθηκε εκεί προκειμένου να κρατήσει τη λαμπάδα αναμένη και όχι μόνο αυτό, να επιστρέψει και άλλους ανθρώπους στην αληθινή πίστη. Ο προφήτης Ηλίας ονομάστηκε ζηλωτής γιατί είχε πάρα πολύ ζήλο για τον Θεό, αγαπούσε υπερβολικά τον Θεό. Είναι δε ένας από τους ελαχίστους ανθρώπους στην ιστορία της ανθρωπότητος ο οποίος αξιώθηκε να έχει εμπειρία του Θεού έτσι ζωντανός. Όπως γνωρίζετε, ο Μωυσής μετά από προσευχή, αφού παρακάλεσε από το Θεό ότι ήθελε να τον δει, αξιώθηκε να δει στο όρος Σινάτα οπίστια του Θεού. Επίσης ο προφήτης Ισαΐας σε ένα όραμα είδε τον Θεόν. Επειδή ο Θεός είχε πει εις τον Μωυσή ότι κανείς δεν μπορεί να με δει και να ζήσει, όταν είδε το Θεό ο προφήτης Ισαΐας είπε «Αλίμονό μου, γιατί είδα τον αληθινό Θεό και τώρα θα πεθάνω». Και πήγε ένα από τα χερουβίμ τα οποία φυλάσσουν τον θρόνο του Θεού, πήρε ένα κάρβουνο από το μεγάλο θυμιατό που υπάρχει μπροστά στο θρόνο του Θεού και το άγγιξε στα χείλη του για τον εξαγνίσει. Και είπε ο προφήτης Ισαΐας «Τούτο ύψατο των χιλέων μου και αφελεί Κύριος πάσα στα αμαρτίας μου και ανομία μου βαρύ καθαρή». Τα ίδια λόγια που λέγει και ο ιερεύς όταν αγγίζει το Άγιο Δισκοπότηρο σήμερα και μεταλαμβάνει, επαναλαμβάνει τα ίδια Άγια λόγια που είπε ο προφήτης Ισαΐας. Επίσης ο προφήτης Ιζεκιήλ αξιώθηκε να δει έναν τροχό και να δει τον επιρμένο θρόνο του Θεού. Το τελευταίο πρόσωπο που είχε τέτοια μεγάλη ευλογία στην Παλαιά Διαθήκη είναι ο Άγιος και δίκαιος προφήτης Ηλίας. Όταν παρακάλεσε το Θεό ότι ήθελε να τον δει, του ζήτησε να ανέβει σε ένα ύψωμα όπως καλή ώρα είμαστε εμείς τώρα. Και αυτός έκατσε κάτω και έβαλε το κεφάλι του ανάμεσα στα γόνατά του. Και εκεί περίμενε να περάσει ο Θεός για να έχει μια εμπειρία του Θεού. Όπως λέει η Αγία Γραφή, ακούστηκαν φροντές και καταιγίδες, δεν ήταν ο Θεός εκεί. Ακούθησαν άλλοι θόρυβοι, ούτε εκεί ήταν ο Θεός. Αλλά όταν πέρασε ο Θεός από δίπλα του, ή άκουσε πνοή άβρας, δηλαδή ένα απαλό φρόισμα του αέρα, ήταν η παρουσία του Θεού στον προφήτη Ηλία. Ο Θεός λοιπόν του έδωσε μία εμπειρία της παρουσίας του, ότι ο Θεός είναι κάτι απαλό, όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, ότι ο Θεός είναι κάτι τρυφερό, ότι ο Θεός είναι κάτι ευαίσθητο, ότι ο Θεός είναι πλημμυρισμένος από αγάπη, ειδικά στον προφήτη Ηλία, ο οποίος ήταν ζηλωτής και ο οποίος δεν δίστασε να διατάξει το φόνο 400 ιερέων των ειδόλων, ο οποίος δεν δίστασε να παρακαλέσει το Θεό και ο Θεός να μην βρέξει για 6 χρόνια
και οι άνθρωποι να πεθαίνουν από την ασιτεία και η γη να μην δίνει τον καρπό της. Ο Θεός όταν ήθελε να το αποκαλύψει τον εαυτό του, το αποκάλυψε την τρυφεράδα του, το αποκάλυψε την απαλότητά του, του αποκάλυψε την ταπεινότητά του. Έτσι ώστε να συνειδητοποιήσει ο Ηλίας ότι ο Θεός δεν είναι κανένας τιμωρός. Ο Θεός δεν είναι κανένας κακός ο οποίος τιμωρεί τα παιδιά του, αλλά όπως αυτός νόμιζε, αλλά ο Θεός είναι κάτι το οποίο το προσεγγίζεις μέσα από την μεγαλύτερη τρυφερότητα που μπορείς να επιστρατεύσεις από την καρδιά σου. Γι' αυτό και ο Θεός, προκειμένου να το καταλάβει αυτό, μετά τον φόνο των ιερέων του Βαάλ, τον ταπείνωσε, τον ανάγκασε να καταφύγει μακριά και να κρύβεται αυτός ο οποίος έκανε τον τόσο πολύ ζηλωτή. Και εκεί ο Θεός τον τάισε. Είναι εκεί όπου είναι το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Χοζεβίτου, στην Ιερά Γη, όσοι το έχετε επισκεφτεί, το σπήλαιο του Ηλία που σήμερα είναι ένα ορθόδοξο εκκλησάκι. Και αργότερα πήγε σε μια χειρούλα στα Σάρεπτα και αυτή τον έτρεφε. Το μεγάλο προφήτη λοιπόν τον έτρεφε μια απλή χειρούλα, αλλά ο οποίος εξακολουθούσε να είχε τη χάρη του Θεού, και όταν σώθηκε το αλεύρι αυτός το ευλόγησε και δεν άπεψε να βγαίνει. Και όταν έπαψε ο καψάσκης να βγάζει λάδι, αυτός ευλόγησε και συνέχισε να βγάζει λάδι εκείνες τις μέρες. Και όταν το παιδί της πέθανε από την ασιτεία, αυτός παρακάλεσε το Θεό, μεταφύσηξε μέσα στο στόμα του αέρα και αναστήθηκε. Μια τεράστια προσωπικότητα που γέννησε η ανθρωπότητα, αδελφοί, αλλά που, όπως λέει και ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος σε ένα λόγο του για τον προφήτη Ηλία, έφτασε σε υπερβολές μέσα από το ζήλο του. Ο Θεός άκουγε τις αιτήσεις του και τις πραγματοποιούσε, όπως να κλείσει τον ουρανό και να μη βρέχει, όπως να αναστήσει το παιδί. Αλλά προσπαθούσε με κάθε τρόπο να του δείξει ότι ο Θεός είναι κάτι ταπεινό, ο Θεός είναι τρυφερός, ο Θεός είναι αγάπη. Εκείνο που μπορούν να πάρουμε εκτός από αυτά τα διδάγματα σεβασμιότατε, είναι η παρουσία ενός τέτοιου ανθρώπου σε μια περίοδο σαν τη δική μας, όπου σε μεγάλο βαθμό στην ανθρωπότητα έχουμε φύγει μακριά από το Θεό. Έχουμε γυρίσει την πλάτη μας στο Θεό και να ζητούμε να βρούμε δικαίωση στα έργα των χειρών μας. Ξεχάσαμε τον κτίστη και κοιτάμε τα κτίσματα. Σε μια περίοδο όπου στην Ευρώπη λόγου χάρη υπάρχει σαφής αποχριστιανοποίηση και οι άνθρωποι έχουν φύγει μακριά από τον Χριστό και το Ισλάμ πρέπει να κλείσει το άδειο, το κενό το οποίο έχει παρουσιαστεί και να το γεμίσει. Σήμερα πόσο πολύ θα χρειαζόμασταν ένα προφήτη Ηλία. Σήμερα πόσο πολύ θα θέλαμε να είχαμε μια τέτοια προσωπικότητα άκαμπτη, η οποία να μην διστάζει να ελέγχει τη βασίλισσα, τον τότε βασιλιά, επειδή φύγανε από το Θεό. Η Εκκλησία δεν κάνει κριτική στα πολιτικά πράγματα, αλλά έχει λόγο όταν φεύγει ο κόσμος και κάνει βήματα στην αθεεία. Η Εκκλησία δεν είναι να διοικεί τα διοικητικά αυτού του κόσμου, αλλά να θυμίζει ότι υπάρχει και μια άλλη διάσταση, να θυμίζει το υπερβατικό, αυτό το οποίο είναι ο Θεός. Σήμερα λοιπόν που ζούμε σε μια τέτοια εποχή αποχριστιανοποιήσεως, σε μια εποχή όπου στη Γαλλία λόγου χάρη τα παιδιά που γεννούνται από αυτό που λέγεται ελεύθερη σχέση είναι πολύ περισσότερο από τα παιδιά που γεννούνται από αυτούς που παντρευτήκαν στην Εκκλησία, μαζί με αυτούς που παντρευτήκαν στο Δημαρχείο. Σε μια εποχή που οι άνθρωποι σμίγουν, κάνουν παιδιά και μετά χωρίζουν και ξανασμίγουν και ξαναχωρίζουν, και μοιάζει σαν να έχει φύγει ο φόβος του Θεού, πόσο θα είχαμε ανάγκη από μια τέτοια προσωπικότητα, με μια τέτοια άκαμπτη πίστη, με ένα τέτοιο ζήλο για το Θεό, ο οποίος να πυρπολεί την ψυχή του. Όχι ότι δεν έχουμε απεσταλμένους του Θεού και στις μέρες μας, με το ζήλο του προφήτη Ηλία. Λόγου χάρη μας έλεγε τις προάλλες ο ηγούμενος της Μονής Κουτρούμοσίου,
Ο Άγιος Παΐσιος, όταν έγινε η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, δεν έφαγε τίποτα επί 40 μέρες κάνοντας προσευχή, προκειμένου να λυπηθεί ο Θεός τη χώρα μας και να μην μας τιμωρήσει και τα λάθη μας και να μην επιτρέψει οι Τούρκοι, οι οποίοι τον διώξανε από την Καπαδοκία, να τον διώξουν και από την Ελλάδα. Μετά από 40 μέρες, μας έλεγε ο ηγούμενος, τον επισκέφτηκε, γιατί νομίζω ότι είχε πεθάνει, από τότε είχε τον καρκίνο, από το 1974. Η πρώτη πόρτα ήταν ανοιχτή, αλλά σπάσαν τη δεύτερη προκειμένου να δούνε τον γέροντα. Τον βρήκανε να είναι εξαντλημένος, καθισμένος κάτω με την πλάτη στον τοίχο και να λέει στον ηγούμενο: «Καλώς ήρθες γέροντα Χριστόδουλε, μόλις έφυγε η Παναγία, κάτσε να σε κεράσω κάτι». Μπροστά του υπήρχε ένα τραπέζι μικρό και υπήρχε ένα σταφύλι και ένα κομμάτι ψωμί, ένα πρόσφορο. Και μας έλεγε ο ηγούμενος, ανήμερα του Ευαγγελισμού με το παλιό στο Άγιον Όρος, εδοκίμασα μερικές ρόγες από το σταφύλι και έφαγα λίγο ψωμί. Η γεύση ήταν ξένη. Ήταν σταφύλι και ήταν ψωμί, αλλά η γεύση ήταν ξένη. Βλέπετε αδελφοί, υπάρχουν και σήμερα άνθρωποι που έχουν ζήλο και αγαπούν. Γι' αυτό να προσπαθήσουμε, όταν βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους, να φύγει από μέσα μας η ζήλια και να γίνει ζήλος, έτσι ώστε και εμείς να ακολουθήσουμε στο καταδύναμη τα βήματά τους. Αυτό που χρειάζεται ο κόσμος είναι μέσα στην απλή καθημερινότητά μας να βάλουμε παραπάνω τον Χριστό, να κάνουμε το σταυρό μας και να το εννοούμε, να σηκωνόμαστε το πρωί από το κρεβάτι μας και να λέμε το Βασιλεύ Ουράνιε, για παράδειγμα, να ζητάμε από τον Παράκλητο να είναι δίπλα μας. Δεν χρειάζεται να φοβηθούμε για να τρέξουμε στο Θεό παραπάνω από όσο έχουμε δει η ζωή μας να αλλάζει, αδερφοί, στις μέρες μας. Γι' αυτό παρακαλώ εσάς, σεβασμιότατε, ο οποίος αποδηγετείτε το λαό του Θεού σε αυτήν εδώ την άκρη της γης, την ένδοξη, τη δεδοξασμένη άκρη της γης, όπου απέναντι στα Ιερά Μετέωρα έχουν λάμψει σαν φωστήρες και ακόμα λάβουν σαν φώτα αηλαμποί οι πατέρες, οι οποίοι ανέβηκαν απάνω και από ζήλο υπερβολικό επί 30 χρόνια και παραπάνω κουβαλούσαν τους λίθους για να χτίσουν αυτά τα μοναστήρια. Σήμερα λοιπόν που εσείς επαξίως ηγείστε σε αυτήν εδώ τη Μητρόπολη και κατευθύνετε τις πνευματικές μας τύχες, να δεηθείτε, σεβασμιότατε, και άλλοι άνθρωποι σαν τον Ηλία να εμφανιστούν και του μέσου ανθρώπου η ψυχή να γεμίσει από ζήλο, να γίνουμε όλοι άνθρωποι οι οποίοι θα πυρπολούνται από την αγάπη του Θεού, να πάψει αυτό που υπάρχει ανάμεσά μας, η αδιαφορία δηλαδή για το Θεό, και να έρθει η αληθινή πίστη. Εύχομαι, σεβασμιότατε, η προσευχή σας να εισακουστεί, και είμαι σίγουρος θα εισακουστεί, έτσι ώστε η χώρα μας να ανακάμψει πνευματικά και να ξαναγίνει ο φωτεινός οδοδείχτης που δείχνει σε όλη την ανθρωπότητα την πορεία προς τον Θεό. Με την ευχή σας.